Λοιπόν, άμα δεν κάνετε τίποτα, ούτε likes, ούτε ναι, το κλασικό, είναι part 2, σας συμβούλευα πριν πυροβολήσω, ναι, να δείτε πρώτα το part 1. Ναι. Δεν πυροβολάει καν. Άμα κάνετε like. Ούτε καν καλά. Άμα κάνετε subscribe. Τίποτα. Άμα κάνετε comment. Άμα κάνετε comment, περιμένετε, το όπλησα. Αστόχησε. Άμα κάνετε το κλασικό, άμα κάνετε like και το ξαναδείτε, έχουμε αυτό. Περιμένετε λίγο, περιμένετε. Συγγνώμη, δεν σας ξέχασα. Δεν σας έχω ξεχάσει. Δεν σας ξέχασα. Λίγο τη σφαίρα. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε λίγο. Ναι, μα κάνετε αυτά που σας είπα πριν λίγο. Έχετε αυτό. Παμ. Άμα κάνετε και άμα τα κάνετε και άμα κάνετε εγγραφή, like, σχόλιο και το ξαναδείτε, αυτό εδώ. Καλά. Ετοιμαστείτε. Αυτό θα συμβούλευα όμως πριν το δόλο. Πάλι θα ξαναθυμίσω να δείτε πρώτα το part 1. Ωραίο είναι και το part 1, δεν πειράζει. Και έξτρα περιμένετε. Α, ναι, θα είμαι στη Γαλλία. Αύριο φεύγω για Γαλλία, οπότε ναι. Κατάλαβατε, θα είμαι στο Παρίσι, θα μπορώ να βγάλω βίντεο. Κατάλαβατε. Θα πάω Disneyland.